Η σημερινή αποστολή της ομάδας είναι αρκετά δύσκολη. Θα πρέπει να βρούμε και να εξερευνήσουμε κρυμμένα νεκροταφεία, τη συσσωμένη βίλα της Θεσσαλονίκης που βρίσκεται στην Καλαμαριά και να τελειώσουμε την πιο παλιά αποστολή στο νοσοκομείο Παναγία και επιτέλους να βρούμε αυτά τα ιστορικά έργα που δεν βρήκαμε. Τι έγινε? Κάτι κουνήθηκε λέει ο άλλος. Ρώτα το. Ονόματα και τα λοιπά. Κοίτα λίγο. Δεν είναι τρομακτικό. Ουι, γάτα. Μαλάκες, αρχίζω ότι κάτι άκουσα. Αρχίζω ότι κάτι άκουσα. Αέρα, βλέπεις που κουνιέται. Δεν ακούγεται έτσι. Αυτό το παιδί ρε. Μαλάκα, κρέο μέχρι. Μπορεί να πάει τάπα. Πάει τάπα. Ωραία, μάνα μου. Κάτι ράφει. Πού είναι άλλος, Γιώργο! Γιώργο! Ω μαλάκα. Στερνούμε, περιμένετε λίγο. Πού είστε? Καλά, τι μάλακας. Θα έρθει. Θα έρθει σε καμιά ώρα. Το παιδί με είπε. Δεν ξέρω. Έδωσε το κριτικόπουλο, θα του πω μια μέρα πριν. Τι μια μέρα πριν, έχουμε σε 10 λεπτά φεύγουμε. Έχουμε το δώρο του. Δώρο σου δεν είναι. Άνθρωπος, άκου τώρα, γιατί τελειώθηκε κιόλας. Άνθρωπος που παίρνει, δείξε λίγο σε παρακαλώ στην κάμερα, δείξε λίγο. Δεν μ' άφησε να πάρω μάθημα. Coca-Cola από εταιρεία της Shell. Ζήρο κιόλας. Μα δεν μ' άφησε να πάρω. Είναι ζήρο. Δεν ήθελα να πάρει ενεργειακό. Γιατί μετά είναι έτσι. Να σου πω, Μετά γίνεται χειρότερο, δεν έχεις δει. Δεν έχεις δει. Πω πινοχώρη. Αυτή η τροφή μου. Δεν με σύσσερε και αυτό το πινοχώρη. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πρώτη στάση είναι τα κρυμμένα νεκροταφεία του Άγιου Παύλου. Ευθεία συνέχισε. Τόσο ψηλά, λίγο πιο πίσω, ζωολογικό, εκεί έχουμε παρκάκι. Εκεί που είναι το θέατρο, επειδή είναι μέσα. Είσαι γνωστή. Γκόμενα του Πάτου. Μία εσύ και μία η Αλεξανδράτου. Κάμερα. Ναι, εξήγησε μας τι κάνει αυτό το μαραφέτη. Καταγράφετε 360 και από εκεί και μετά είτε στο κινητό είτε σε υπολογιστή. Πόση αυτονομία κάμερας έχει? Πες μας λίγο τα πόσο αυτονομία κάμερας. Όχι αυτονομία μπαταρίας ή αυτονομία μνήμης, αυτονομία κάμερας. Ωραία, Για εξήγησέ μας γιατί είναι αυτονομία κάμερας. πόσο πολύ αντέχει. Μια μπαταρία. Διάρκεια ζωής δηλαδή. Ακόμα γιατί παίρνεις, δες τον ήλιο που έχει. Καλά λες ρε μαλάκα. Τούμπο περιέκητο. 12 η ώρα ζουλιά φίλε, ξέρεις τι ώρα είναι? 10 μου είπε. Τι κάνει ο άλλος? 12 είπε ρε μαλάκα, 12 δεν είπες. 12 δεν είπες. 10 δεν μου είπες. 10 είπα. Αυτός ακούει ότι ρε μπρο, δεν το έχεις καταλάβει ότι ακούει ό,τι τον συμφέρει. Βγάζει πράγματα από το μυαλό του. Καλή ιδέα, μπρο. Ας το επιχειρήσουμε. Πιάσου! Τώρα πηγαίνουμε στο πρώτο σημείο που είναι τα νεκροταφεία. Μπείτε μέσα ρε μαλάκα. Καλά σας λέει ο άνθρωπος. Το δείγμα που έχω δεν είναι ακριβές, είναι κάπου όλο εδώ μέσα. Πάμε, ξεκινάμε και το ψάχνουμε. Σήμα έχουμε άμα χρειάζεται να βγούμε. Αυτός νομίζει, εμείς έχουμε πρόβλημα. Θα το κάνω. Θα το βρούμε. Ξέρω εγώ. Πάμε να βρούμε πως ένα δρομάκι καλύτερα. Είστε σίγουροι? Έτσι πιστεύω ρε μπρο, εντάξει. Πάμε στις μέλισσες να πεθάνουμε. Πλάκα κάνεις. Πλάκα κάνεις. Όχι ρε, ιδέα σου είναι, δεν φαίνεται μπροστά. Εγώ έχω θέμα με τις μέλισσες. Πόσοι φοράνε αρβίλες, μόνο εγώ και Νεβέ. Πάμε εμείς λίγο στα πιο δύσκολα. Λοιπόν, μιλάμε από ασύρματο, εμείς με τον έργο μου αρβίλες θα κατέβουμε από εδώ. Εσείς συνεχίζετε και ψάχνετε, είναι κάπου προς τα κάτω και δεξιά, μην πάτε δηλαδή προς τα πάνω. Ακόμα πέρα κάτω. Πάμε έτσι να τα βλέπεις εκεί. Όχι ρε, το φύγουμε κάτω. Δύσκολο παιδιά εδώ να ξέρετε. Είναι πολύ μεγάλη η κλίση. Λογικά βρήκαμε ένα μονοπάτι. Δεν ξέρω αν μπορεί να φανεί το πόσο απότομη είναι η κλίση εδώ. Εντάξει.
Άκυρο, παιδιά, επιστρέφουμε πίσω γιατί οι άλλοι δύο, δηλαδή χωριστήκαμε σε δύο ομάδες, κάτι βρήκανε ένα πιο ακριβές στίγμα ενός τάφου, ρε παιδί μου. Άρα προσφακή. Ναι, αλλά έχουμε τα πόδια, θέλει αμάξι. Άρε μαλάκα, όταν σε είπα ρε μπρο ότι το pink είναι πιο κοντά ρε μπρο. Ξέρεις τι, βρήκαμε το στίγμα. Εντάξει, κάναμε λάθος. Το πρώτο... Έβαλε στον τάφο Το πρώτο ping είναι το σωστό. Πάμε στο δεύτερο που ξέρουμε και τον δρόμο. Και το μεγαλύτερο μέρος του είναι δρόμος κανονικός, οπότε μπορούμε να έχουμε πρόσβαση με αυτοκίνητο. Αυτό μπρο. Τέλεια. Θες να το κρατάω να βγάζουμε βλογκάκι πίσω, έτσι χαλαρά. Γιατί αυτή είναι πατάλια. Εδώ, παιδιά, έχει ένα πολύ ωραίο μπαράκι. Δύο. Ωραία. Κουνιέται μία. Τι κάνει το παιδί? Δεν χωράει, έχει μεγάλο αυτοκίνητο. Πού ήρθαμε ρε! Για, κοιτάξτε πώς τέλειο είναι. Κάπου εδώ μέσα είναι. Πρέπει να δούμε και πάρκινγκ εδώ. Μ' αρέσει να είναι τεράστια. Εδώ είστε να έχετε πάρκινγκ του κοντά είμαστε να παρκάρουμε. Δεν χωράει ο πάρκινγκ. Πάμε τον Εύη που έχει το στίγμα και φύγαμε. Γίνεται και ο Χρυσόστομος. Έτσι, βόλτα. Ναι. Εδώ πάνω πάμε! Ναι, Πήγαμε σε άλλο σημείο. ναι. Από εδώ. Κι εγώ. Εδώ, ναι, φε! Μαλάκα, υπό αυτό το πάμε από εδώ σωστά, έτσι? Είναι η 8η φορά. Δεν απαντάς! Μαλάκα, ναι, είπα, ναι. Τι έγινε? Το βρήκαμε! Οχ, όντως! Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, παιδιά. Δεν παίζει να πηγαίνει από εδώ, να ξέρεις. Πρόσεχε τρύπα. Τρόμαξα, νόμιζα ήταν αληθινό. Τρύπα. Να μην κύχρονα άδικα. Καλά. Προσέξτε την τζουκνίδα εδώ. Κοιτάξτε, παιδιά. Ετών 23 χρονών. Από το 1947. Διάβασε τι λέει. Είναι από τέτοια, εκτελέστηκε εδώ πέρα. Καλύτερα που πέθανα για τα ιδανικά μου τίμια που είναι τα ιδανικά όλων των εργαζομένων. Είμαι περήφανη γιατί πεθαίνω μέσα από τις γραμμές του ηρωικού κουκού. Ω, μάνο! Όχι, εντάξει. Αυτή δολοφονήθηκε. Πολύ ημερομηνία. Δολοφονήθηκε εδώ, την εκτέλεσαν. Αυτή η εφημερίδα, να ξέρεις. Έχεις δει τέτοια εφημερίδα τα τελευταία 30 χρόνια? 20? Δες ημερομηνία κάπου θα λέει. Πρέπει να είναι θεωρητικά πολύ πιο καινούργια. Αχ, αγάπη μου, κοίτα, ένας εργάτης πέφτει. Ας κάνουμε μια ευχή. Γυρνά το απ' την άλλη λίγο να δούμε. Κάπου έχει ημερομηνία. Τι είπες τώρα?
Τα έχουν κλέψει όλα, ρε, τα έχουν βγάλει. Υπάρχει σαγόνι, παιδιά, εκεί. Πού ρε? Ή όχι. Εκείνο Δεν είναι σαγόνι ρε. Πάρει όλα αυτά είναι πεσμένο και έχει εικόνα στο πλάι. Θυμιατό, ένα θυμιατό. Όχι, πώς λέγεται ρε. Κοιτάξτε. Από το σε αυτά εδώ βάζανε τα κεράκια. Εδώ μπορείτε να διακρίνετε 6 χρονών το μωρό, αν είναι δυνατόν. 65. Εδώ, τον εξετάζω να μείναν αυτά εδώ. Γύρω, γι' αυτό αργούμε. Να μην υπάρχει τίποτα από... Και είναι τελικά πολύ μεγάλα. Αχ, και εκεί έχει ένα μικρό. Μάλλον από παιδί. Πόσο παλιό. Μάλλον όντως, ναι, για παιδάκι ήταν αυτό. Όπως και αυτό εδώ. Συνήθως το κάνουν σε μορφή κούνιας. Κυρίως οι άλλοι κουνήθηκε λέει ο άλλος. Πού? Τι κουνήθηκε? Ρώτα το. Πάμε γρήγορα, παιδιά, γιατί Ναι. ούτε από εδώ πάει. Πάει. Α, όχι από εκεί, ρε. Δεν μπορούμε από εδώ. Λίγο road trip, bro. 130. Πού κουνήθηκε αυτό που έλεγες? Εδώ μέσα. Βρήκες πέτρα να πετάξουμε? Εδώ. Όχι, όχι, στο δίπλα. Έτσι πως καθόμουν, σας περίμενα, ακούστηκε ένα τουκ. Πρέπει να έχει κάτι σε ζωάκι εκεί μέσα, αλλά δεν ξέρω πού χτύπησε αυτό. Σαν χτύπος. Εδώ μέσα. Σε αυτό? Α, εγώ μέσα στον τάφο λέγεις. Όχι μέσα. Δεν ξέρω αν έπρεπε να έρθουμε εδώ. Από τη στιγμή που φτάσαμε, κάτι δεν μας καθόταν καλά. Δεν ακουγόταν απολύτως τίποτα, ούτε αέρας, ούτε πουλιά. Σαν αυτός ο χώρος να είχε αποκοπεί από το υπόλοιπο κόσμο. Σπασμένες ταφόπλακες, ονόματα που έχουν σχεδόν σβηστεί, σαν κάποιος να ήθελε να εξαφανίσει κάθε ίχνος ότι υπήρξαν άνθρωποι εδώ. Αυτή η αίσθηση ότι δεν είμαστε μόνοι, αν και δεν είδαμε κανέναν, αλλά κάθε τόσο νιώθουμε σαν κάτι να μας παρακολουθεί, σαν να μην τους αρέσει που είμαστε εδώ. Λένε πως όταν ένας τόπος εγκαταλείπεται, δεν μείνει ποτέ πραγματικά άδειος. Κάτι πάντα το γεμίζει. Και εδώ αυτό το κάτι μοιάζει αρκετά βαρύ. Εγκατελειμμένο ροστάσιο. Ζεστινή. Όχι όμως εκείνο που είναι. Στον πρώτο κόμπο δεξιά. Όλο αυτό είναι. Μπορούμε να πούμε εδώ μέσα, θα μαζί. Θα βρούμε κάποιο σημείο να μπορούμε να πούμε. Λοιπόν, έχουμε φτάσει, είναι πολύ μεγαλύτερο από ό,τι είχα καταλάβει. Είναι όλη αυτή η έκταση. Σταματήσαμε εδώ για να φάμε, ήρθαν και τα παιδιά ή ο ένας. Το Max του Χάι είναι δίπλα μας. Ήρθαν όλοι να τους. Έπειτα από μια πολύ μικρή εξωτερική έρευνα, αλλά και στο διαδίκτυο, διαπιστώσαμε ότι ο χώρος έχει αγοραστεί από έναν ιδιώτη ώστε να γίνει πρόγραμμα ανάπλασης. Οπότε προφανώς το σεβαστήκαμε και ούτε διανοηθήκαμε να μπούμε μέσα. Βγάλαμε μερικά πλάνα, όπως είδατε πριν, για να σας δείξουμε και συνεχίζουμε. Ή αυτό το μαύρο με λίγο μπλε, ή το καφέ, ή το ίδιο που έχουμε, εντάξει. Κάντε με, ακούω. Να κάνουμε έναν έλεγχο προς το νοσοκομείο Παναγία. Αν δεν είναι έλεγχο δεξιά μας, μπορούμε κανένα ανοιχτό επίρους. Και πούμε. Εντάξει. Νομίζω σε 2-3 λεπτά φτάνουμε, έτσι. Αυτό, επόμενη αυτή αριστερά και στόπα. Οκ. Το σπίτι είναι απλά σε ό,τι πιο κεντρικό σημείο μπορείς να υπάρξει. Καρβάς. Ναι. Πού έχουμε έρθει, μπρο. Πού έχουμε έρθει.
Επειδή την προηγούμενη φορά δεν είχαμε καταφέρει να βρούμε τα έγγραφα, ξαναήρθαμε για να βρούμε. Και έπειτα θα πάμε να δούμε το στοιχειωμένο σπίτι που άμα μπορεί να μπεις, αν επιτρέπεται κτλ. Όσοι ήμουνε, περάσαμε μια ματιά, είδαμε, θα κρίνουμε και θα δούμε. Έχουμε, ακούστε. Είναι στο ισόγειο στον πρώτο όροφο. Θα ψάξουμε οτιδήποτε δωμάτιο υπάρχει, δεν τρέχουμε όπως την προηγούμενη φορά. Τώρα λίγο Παναγιώτης. Εδώ έχει κάτι έγγραφα. Όχι αυτά δεν είναι. Έχουμε δύο κάμερες αυτή τη στιγμή. Έχει δεξιά και αριστερά. Μία κάμερα με μία ομάδα από εκεί να έχει ασύμματο. Ναι, πάνε μαζί τους, ένα ασύμματο. Κάνει παντού, οπότε τον κεράμε όπως θέλει. Λόγος μουστάκας. Έχει όντως αυτό που είπε. Γυρομέντικα αναισθησιολόγος λέει εδώ. Πριν πόσο καιρό, μπρο. Το κλειψάς, το λέει. Δες εδώ. Του 10, μπράτο, 10. Μερμηνία. Το 10 έκλεισε. Ακούς, δεν με. Τα πέταξαν όλοι. Δεν με ακούς. Είπες πολύ κοντά. Δεν δώσε. Μ' ακούς. Φοβάμαι τώρα στα γυαλιά. Εδώ έχει κι άλλα. Προσέχετε που πατάτε. Εδώ πέρα ήταν αρχείο. Ναι. Αυτό τι είναι? Πατίνι μαλάκα. Κάμερα και παιδιά ράτε το. Ναι, δεν έχει εκεί. Μαλάκα. Από εδώ είχα να πει αυτή. Ένα πατίνι. Σπασμένο. Σου γάμισε την μάνα. Πάμε καλώς. Όχι, πάει εδώ. Α, αυτό παίζει να ήταν. Τι είναι αυτό? Το βρήκαμε, ελάτε full δεξιά από εδώ που ήμασταν. Πού? Αυτό ήταν νομίζω. Δεν καταλαβαίνω αυτό. Γεωργία. Χριστόφορος. Σώσου. Όταν πατάς κάτι πατάει η αρβίλα συνεχόμενα, Ναι. δεν σημαίνει ότι στο χάνεται, γίνει και ξανά και πριν μπει. Ναι. Αυτά έχουν χοντρό πάθη. Όλα γεμάτα. Το 6. 2006. Είσαι απλώς πρόσεχε. Πώς ήταν να τους κολλήσουμε τίποτα εδώ. Τα βρήκαμε. Βρήκαμε ένα. Δεν πρέπει αυτά βέβαια να φανούν ονόματα κτλ. Οπότε δεν θα. Ξέρουμε τι έχει κάτω. Κάποιος να έχει μπακά πίσω, μαλάκες. Ξέρει κάποιος τι έχει αυτή την πόρτα από κάτω. Μην πατάς πολύ πίσω. Έχει πάτωμα. Ναι, δεν ξέρει αν έχει καμιά τρύπα. Ούρα. Μήπως είναι πέρματα. Δεν μπορώ, χρειάζομαι. Κάποια στιγμή είχα πάει να κλέψω μια τράπεζα. Πρόσχε. Κάποια στιγμή πήγα να κλέψω μια τράπεζα και το μηχάνημα βγήκε να έχει γιαούρτι. Περίεργο γιαούρτι όμως, δεν ξέρω. Κοίτα λίγο. Του 5. Του 5. Χρήστε αυτό το όταν γεννήσει κάπου. Ολόκληρο κούτα. Του 5. Κούτα με τι? Έγγραφα. Όχι, ομάδες αίματος γράφει εδώ. Το 9, το 9, ναι. Άρα τα βρήκαμε, παιδιά. Υπάρχει κι άλλα. Αφού Πρόσχε. είστε. Αυτά θα φύγουν, φύγε μακριά, τα κατάω, φύγε. Ω, κοιτάξτε εδώ. Εδώ σίγουρα έχει έγγραφα. Κοίτα λίγο. Δεν είναι τρομακτικό. Ναι. Μην φέγγεις λίγο με το δικό σου. Από εδώ είχαμε πει. Δεν πάει στην κουζίνα. Εδώ δεν είχαμε πάει. Ωραία, μισό. Δέμε λίγο. Από εδώ ανεβαίνει πάνω και από εδώ ανεβαίνει πάνω. Η μία ομάδα θα μπει, θα ψάξει όλα τα δωμάτια και θα ανέβει πάνω από εδώ. Από εκεί πήγαμε, ήταν η κουζίνα, πορευθήκαμε. Ναι, δεν ήταν δωμάτια ρε φίλε, Άκουσα αυτό σου ένα λέω. θόρυβο, παιδιά. Ναι, απλά κοιτούσαμε και φεύγαμε. Η μία ομάδα από εδώ ανεβαίνει, η μία ανεβαίνει από εδώ και βλέπουμε. Και περιμένουμε Θα αυτό το μένουν κιόλας. όπως πριν. Απλά θα πάω εγώ τώρα με τη Χρύσα να μείνει μόνη της. Οπότε εσύ πάνε με το... Εγώ πάω με τον Εύη λίγο. Από εδώ δεν είχαμε πάει. Σε λίγο εδώ. Έχεις κάποια. Έτοιμος με την κουνιά, έτσι τρίβει.
Δεν έχει κάτι. Οι άλλοι. Τι ακούγεται έτσι. Είδα ότι είναι γραφείο προϊσταμένης. Τώρα αυτό εδώ Πέρασες πριν λίγο. ανοίγει, ναι. Για μικροτίδα εδώ δεν έχει τίποτα. Μικροδευτερόλεπτα είναι αυτά. Από εδώ θυμάμαι είχαμε έρθει, δεν έχει εδώ. Όχι. Πάμε αυτό που έχει και το διαμπερές εδώ πέρα. Ναι. Έχει λιγότερα σπασμένα. Καλά, κάτσε, δεις πάνω πως είναι. Α, είχαμε και γιο με σηματό. Να γέγαμε. Δεν πρέπει, σχέστα. Να, γιατί θα τον έπρεπε όταν είχαμε πάει. Ο παλιός σας τι έκανε. Μην τρομάζε. Ήταν εδώ πέρα και αυτό. Έτσι. Ούτε που κοιτούσε. Πρέπει να βρούμε λίγο εδώ πέρα μπροστά τι έχει. Ανοίγατε το στούντιο. Αυτό το είχαμε δει, ρε. Και εκεί έχει ποτέ. Αυτό κάνει κυκλικό, πρέπει να ξέρετε. Δεν φωτίζει από εκεί που φωτίζω. Α, φωτίζει. Μπείτε εσείς δύο από εκεί, εγώ με τεκρίσω από εδώ. Εγώ δεν μπορώ να δω από εδώ, ρε. Να πιστέψουμε. Ναι. Ναι! Α, πάμε κι εμείς. Άτυχες. Τι? Έλα, πάζεις εκεί πάνω από το... Α, και εδώ έχει κάτι έγγραφα, παιδιά. Έλα! Εδώ, αυτό το βιβλίο λέω. Από εκεί είναι φούλα τρομακτικό, να ξέρεις. Πάμε μαζί μου. Τι έγραφα βρήκε. Α, αυτό δεν είναι έγραφα, είναι τα ίδια. Τα τρόφιμα. Α, έχει κάτω, ρε. Αυτά λέω. Τι τρόφιμα. Α, ρε, δεις πόσα χαρτιά έχει ποτέ μας, ρε. Και κάτω έχει τέτοια, τι είναι αυτά. Και περνάει. Θα το δεις. Ναι, εδώ να δεις. Ασανσέρ, φίλε, λες. Όχι, free hugs, λέει. Όπα, περίμενε. Μην δεις εδώ πέρα. Λάβει στο ψυγείο 0. Εδώ τι τρέχει, ρε, τι υγρά είναι αυτά. Ω μαλάκα. Μαλάκα, κρέο μέχρι. Μπορεί να πάει τάπα. Πάει τάπα, μπρο, δες να σου πάει. Για να δω. Βγάλει το κοντζέ, να φάνει τρόπο αυτό. Ωραία, μάνα μου. Πώς θα μας τύχει. Μαλάκα, δεν τρώει και από εδώ. Τι γράφει, μπρο, τι γράφει. Πάμε. Κάτι γράφει, τι θα γίνει. Για δεν το πάμε, προσέχετε κάτι πάμε, μπρο. Δεν είναι πολύ χώρο. Να το δεις εδώ μέσα. Δεν σε Θα σε δω. πέσει κάτι στο κεφάλι. Αυτό είναι horror. Ναι. Αυτό είναι full horror. Κάτσε να το τσεκάρουμε λίγο. 40 χιλιάρικα μαλάκα. Πόσα? Επιταγές τέτοια. Όντως, τι είναι οικονομικό χαρτί. Κάτσε να μην φαίνονται ονόματα. Το Παναγία ήταν ιδιωτικό. Όχι ρε, δημόσιο. Για δείξε. Α, εδώ είναι... Οικονομικά, Ναι, οικονομικά. Επιταγή. Δεν σε δω. Φέρνους, ερκοτήσουν εκεί ολόκληρο. Ψυχείο, πού είναι. Αντί να το πάω να το ανακυκλώσω. Γιατί θες να είσαι στη μέση. Δεν λείπει. Από εδώ και πέρα δεν νομίζω να έχει τίποτα. Εγώ το λέω για να μην ανεβαίνουμε και ακούμε θόρυβο πίσω μας. Θέλω εγώ και στο πάνω. Κάτσε ρε, από εδώ δεν έχουμε έρθει. Α, Εδώ, νομίζω ότι εδώ έχουμε έρθει. το ότι κοιτάς δεν νομίζω. Ανοίξουν μια κουτί, όλα τα δεξιά. Έχει κάποιο που δεν θέλει. Dance of death. Dance of death. When you know that your time has come, around you, you know it. Prepare for it. See, you have good birth, everyone drink and say a prayer for it. Κατάλαβες τι λέει. Μαλάκα, τρόμαξα ρε γαμημένε. Κατάλαβες τι λέει. Όχι. Λέει. Γεωργιάδη, πάρε το Σιλβάνι λίγο τηλέφωνο. Ναι, πάλι. Εντάξει, είναι οι δύο μεταξύ τους που έχουν ασύρματο ρε μαλάκα. Γαμιούνται. Κανονικά ναι, πρέπει να έρθει μαζί μας, μαλάκα.
Να μας έδινε τέτοιο. Δεν έχει μπαταρία όμως για να... Συνοήσεις εσύ, άμα πιάσει μα. Πάρε το κριτικόπουλο, ρε. Ο χώρος του θανάτου. Όταν ξέρει ότι κοντεύει... τι? When you know that your time has come, ότι ξέρω ότι έρχεται η ώρα σου, you know you'll be prepared. Τι ξέρεις ότι θα είσαι έτοιμος. Πρέπει να είσαι έτοιμος. Να πεις το τελευταίο σου αντίο σε όλους. Ναι, αυτό ναι, και να πιείς και να κάνεις μια προσοχή αυτό. Και εδώ λέει, as it sails for the ageless winds, no fear of dying. Και Παναγία ρε μαλάκα. Α, κι άλλα. Πρόσεχε μαλάκα, πρόσεχε. Κι άλλα. Πρόσεχε. Τώρα. Κάνε, πάνω είναι μαλάκα, τι τώρα. Έλα, Το Παναγιά ζει για πάντα. Πού είναι άλλο, Γιώργο! Γιώργο! Πάρει ώρα να πιάσει. Ω μαλάκα. Στερνούμε, περιμένετε λίγο. Πού είστε? Καλά, τι μάλακας. Εξερευνούμε. Εξερευνούμε. Την πόρτα την άκουσες? Ναι. Πω μαλάκα. Από πάνω, πάμε κάτω. Είναι το μάξι δεν πήγε από εκεί μπρο. Το μαλάκα. Δείτε, τώρα αυτό, το πλαγιάζει. Για να δω. Πού, σκηνό, αυτό και αυτό. Μην πάτε χρόνο κανένα. Δεν είναι γενικά, έτσι. Μπορεί να ζει κάποιος εδώ. Άστεγος. Πότε λέει, 59. 97-59. Πάμε. Ω, τι είναι αυτό. Εδώ πας. Βλέπεις το φως μου από εκεί. Α. Τι κλειδιά. Πάρτε. Βρήκαμε κλειδιά. Βρήκαμε κλειδιά. Ωραία, έλα πάμε. Πού είναι η γάτα? Δείτε, μην αφήσεις τη χρύσα. Έχει μια ψόφια γάτια τουλάχιστον δεκαετίας εδώ πέρα. Ακούτε, έχει μια γάτα τουλάχιστον 10 χρόνια εδώ πέρα. Φίλε, πώς θα το πω για μας, δεν τη είδαμε ποτέ, Δες, μην πεις στη χρύσα, θα σου ευχαριστείς. Εδώ κάτω δεξιά είναι στην καρέκλα. Το δες. Βάλει φως να δεις. Πάμε πιο μέσα. Όχι ρε, όχι, όντως, δεν το ξέρω. Μαλάκα, ξορκίζομαι ότι κάτι άκουσα. Ξορκίζομαι ότι κάτι άκουσα. Στην καμπάνη μου. Όχι, κάτι άκουσα. Από εδώ ήρθα. Χρύσα, πέρα ρε. Την είδες? Μην τη δεις. Όλα καλά. Δεν είναι εικόνα που σκέφτεσαι. Έλα, βλέπεις που κουνιέται. Δύο ρόξους ανεβήκαμε. Μπρο, ξέρεις πώς πάει. Είναι μια σειρά. Σύρε και στην μπρο, πάει κάπου. Είδαμε πάνω ένα φάκελο που είχε οικονομικά θέματα, δηλαδή επιταγές. Τι έχεις μπρο, τι έχεις. Πήγαμε στο... Δεν πιστεύω να κουμπιστεί τίποτα και μετά το φακό. Πες με αλήθεια. Τα παπάρια μου. Λέει, πες με αλήθεια. Όχι ρε μαλάκα. Εσύ τι πας μέσα μπρο. Αφού είχαμε πάει την άλλη φορά ρε μαλάκα. Μιτσό. Ναι. Βρήκαμε πάνω ένα ντοσιέ το οποίο είχε οικονομικά στοιχεία μόνο. Ναι. Ήταν που βρήκαμε Α, από εδώ, ωραία, από εδώ τώρα, Από εδώ που ανεβήκαμε πριν, ναι. Να πάμε χαλιά. Ακούσεις και λαμαρίνα, ναι. Τα περιστέρια σου και. Περιστέρια. Α. Περιστέρια. Έλα φίλος. Ανεβαίνουμε συνεχόμενα. Για χτύπα. Τι κάνεις ρε μαλάκα, χτύπησες την πόρτα όντως. Είσαι χασός. Χτύπα, άνοιξε τέλο.
Δεν ανοίγει. Έχει εσύ τα πάνω μου. Χρειάζεται όμως, τα έχουμε δει αυτά. Έλα, Τζόρτζι. Πρόσεχε εδώ κάτω. Παντού έχουμε έρθει, πάντα δεν έχουμε ψάξει. Εσείς μετά θα βγείτε από εδώ μέσα. 20. Ένα λεπτό ησυχία, ένα λεπτό. Ένα λεπτό ησυχία, ένα λεπτό. Πάρε λίγο κάμερα εσύ. Εσύ μόνο μαζί μου. Τι! Την πόρτα την άκουσες. Ποιος ήταν κάτω, μπρο? Κανείς μας. Όλοι είμαστε εδώ. Τι λες, μαλάκα? Τόσο δυνατά, μπρο. Ωραία, κάτσε Χρύσα. Φέγγεις από εκεί, ανοίγεις και εμείς φέγγουμε μέσα απευθείας, μπρο. Το παράθυρο είναι μαλάκα. Μαλάκας είναι αυτό. Ναι. Δεν έρθουν πάνω σου αυτά. Πες σταμάτα. Πιο πίσω εννοώ το χέρι σου. Ξέρεις τι είναι αυτό? Δεν ξέρω, αυτό ρωτάω. Κάτι με καλώδια βρε είναι. Από τα μηχανήματα. Μόνο το έκλεισε. Ακόμα βήματα. Θα έλεγα να πάμε σιγά σιγά. Ποδάτε από εδώ είχαμε έρθει, έτσι. Ναι, θα πούμε γύρω. Πολλά από εδώ είχαμε έρθει. Όχι, sorry. Από εδώ, ναι, από εδώ. Πήγαμε, παιδιά. Δεν το λέμε αυτό που είπε μικρό. Πόδια από εκεί. Μαλάκα, ακούσα πόρτα. Ωραίος μπρο. Εδώ ακούγεται η φωλιά, ρε. Τι λέει? Από τον αέρα είναι. Παιδιά, δεν ακουγόταν τόσο. Ένα σπίτι που οι ντόπιοι αποφεύγουν. Όχι επειδή είναι απλά παλιό, αλλά επειδή λένε ότι κάτι μέσα του ζει ακόμη. Κοίτα τα παράθυρα, σπασμένα, σκοτεινά, σαν μάτια που σε κοιτάνε. Το σπίτι έχει ευχηθεί να σαπίσει. Τα φυτά έχουν αρχίσει να το καταπίνουν, σαν να προσπαθεί η φύση να το κρύψει ή σαν κάτι να θέλει να κρατήσει μέσα. Κι όμως αυτό που με ανησυχεί περισσότερο δεν είναι το ίδιο το σπίτι, αλλά πως οι γείτονες άφηναν εικόνες κρεμασμένες απ' έξω, σκόρδα στα κάγκελα, για προστασία. Από τι όμως? Γιατί όταν οι άνθρωποι αρχίζουν να φοβούνται τόσο, σημαίνει ότι κάτι ένιωσαν, κάτι είδαν ή κάτι δεν έπρεπε να δουν. Ράτε, περιμένω. Περιμένω, ράτε. Μαλάκες. Μην στοχεύετε πολύ έξω, καλά. Εσύ λίγο το Έχω. δώσουμε λίγο πρόσχε κάτω, ρε. Ω μαλάκα. Ω μαλάκα. Κάτσε. Να μιλήσω ένα σήματα. Κλείστε φως, μην έχουμε τόσο πολύ χάρη. Λοιπόν, θες να μ' ακούσει, είμαστε μέσα, φαινόμαστε πάρα πολύ. Χρήστος. Πίσω. Από πίσω φαίνεται το σπίτι, το πάμε πάνω. Προσοχή εδώ, Προσοχή από κάτω σας. Ανεβαίνεις πρώτος, μετά εγώ. Είναι στοιχειωμένο, λένε. Θα σου πω μετά ιστορία μου μετά για να μην... Διάρρεια έχει εδώ μέσα. Τι λες, μαλάκα? Δεν είναι διάρρεια αυτό, βρε βλάκα. Βρεγμένο χαρτόνι είναι. Πάμε, έλα. Έλα. Προσοχή, Εγώ λέω να αφήσουμε κενά από πίσω τους, άμα χρειάζεται να κλέψουμε. Ναι. Περίμενε. Καλυπτής. Ανέβα. Κοίτα τώρα εσύ λίγο.
πρέπει να βγούμε. Τι να πάρει μαζί μου τα κράτια. Έχει το δώσω από πίσω σου, Τι είναι. Θέλεις να σου πω την ιστορία εδώ πέρα. Όχι. Θες να σου πω μετά το φεύγουμε. Κρατήσα πόσες συμμετέχεις, μην πήδηξε από το μπαλκόνι. Γιώργο, κάτσε στο τέλος κάτω. Κάτσε κάτω. Τραβάω βίντεο, πώς θα το κάνω. Γιώργο, κάτσε κάτω. Γάμισε το βίντεο. Να σου κρατάει Μίτσος. Ω μαλάκα έχει εγώ. Ανέβα ρε Φλόρε. Κάτσε ρε μαλάκα να δω μου πέτασε κανένα τζάκι. Κάνα τζάκι. Τζάκι, κάνα πρεζάκι. Ω μα. Τι πάτησε. Ανεβαίνω. Όσο πάνω βρέχει σήμερα. Γιώργο, τι να κάνεις ένα μπρο. Όχι, απλά δεν πάει. Εδώ τι είναι μέσα. Εδώ ματάκι μικρό δεν έχει τίποτα. Εδώ φίλε. Κάπου είχε καμιά σκάλα ρε μαλάκα, το είχα δει. Ghost. Ghost. Η σκάλα εδώ είναι μου φίλε. Πού είναι. Πού ρε. Για να ανέβεις τα ράτσα. Εδώ έξω αριστερά. Κλείστε φακό, κλείστε φακό λίγο. Ω μαλάκα είναι να πάω. Κλείστε φακό, κλείστε φακό. Καραμπίνα μπρο. Τι καραμπίνα. Σου φέρεις με καραμπίνα. Κλείστε φακό, κλείστε φακό. Ρε μαλάκα. Δεν πάμε, είναι πολύ επικίνδυνο. Να Δεν είναι κομπήσω. αυτό, είναι ότι φαίνει σε κάρκα μπρο. Μία μπρο. Ωραία, πάμε, φύγαμε. Το είδαμε. Πάμε να δούμε άμα δεν έχουμε δει κάτι και φύγαμε. Και θα σας πω στον δρόμο τι παίζει. Ντουπ, κοίτα. Μαλάκες, κατεβείτε πιο γρήγορα, χέστηκα πάνω μου. Τι έχει μπρο. Τίποτα, απλά χέστηκα πάνω μου. Κοιτάω Εγώ ξέρω που είμαστε, να σου Κοιτάω εγώ στηρίσω. μαλάκα πίσω. Μην τρέχουμε, μπήκαμε εδώ. Όχι. Ναι. Ποιο? Άνοιξε. Κλείσε φακό. Τρύπα. Ω μαλάκα. Πόσο κατεβαίνει κάτω. Έλα, έλα. Θα σε γυρίσω. Συγγνώμη. Ω μαλάκες. Έλα να ξέρεις που με βγει. Μπορεί να έρθεις από εδώ. Έξω είστε. Μπρο. Ναι. Μέσα του δώσαμε επαφή 2 φορές και δεν ακούστηκε τίποτα. Δεν το έπιασε. Και τώρα Ναι, προσπαθεί όντως. να το ρωτήσουμε. Μίλαγα στο βίντεο, το θυμάσαι. Ναι, το έδωσε 2 φορές. Και εσύ είναι αυτού, όταν πάτησε κάποια στιγμή το φακό μου. Δεν άνοιβε. Τι κάνεις? Όταν άναψα το φακό μου, ένιωσα την επαφή να κάνει. Το πάτησα, δεν άναψε και το ξαναπάτησα και μετά άναψε μπρο από φακός. Όχι, αυτό βάλα και κόλλημα, αλλά είναι καινούριος. Είχαμε σκληρό επεισόδιο, Εντάξει, καλό ήταν. Να τα παιδιά, και οι δύο. Φίλε, ακούς. Τώρα δεν πιστεύω σε μαλακή. Μας άκουσες μέσα που σε μιλήσαμε. 2 φορές, να στείλουμε το. Ήταν χαμηλά, δεν σας άκουγα πριν. Εγώ το σας απάντησα εκείνη την ώρα. Σας απάντησα μόνο τα Τώρα. Ναι. Όχι, όχι, εγώ σου λέω μέσα. Όταν μπήκαμε μέσα. Μας ήρθαν μπήκαμε. Είδα φως. Ωραία. Όχι το φως, Εκείνη τη στιγμή- το Ναι, ασύρματο. Μέσα στο φως. Απάντησε καθόλου στο ασύρματο. Μαλάκα. Σε δώσαμε 2 Πάμε να φορές φύγουμε, έλα. επαφή, να ξέρεις. Πάμε να φύγουμε, πάμε να φύγουμε. δώσαμε Θα έρθεις δύο στο φορές στούντιο επαφή. μετά. Θα έρθεις στο Πάμε λίγο στούντιο. στούντιο να κάνουμε ένα λίγο. Πάμε να σου δώσω και την κάρτα να μεταφέρεις τα τέτοια.